κι εμείς. Καλώς ήρθατε στο Anima Plays. Όπου ο αόρατος συγκάτοικος μας ξεναγεί ακόμα μία φορά μέσα στο άγνωστο και το παράξενο. Είμαι ο Άλεξ και δίπλα μου, όπως κάθε φορά είναι η Άννη. Σήμερα η διαδρομή μας προτρέπει να σκεφτούμε πόσο διαφορετικός μπορεί να είναι ο κόσμος που ζούμε, γεμάτος μυστήρια και ακατανόητα γεγονότα. Για άλλη μία φορά εισερχόμαστε στα πεδία των παράξενων και των απροσδόκητων καταστάσεων που μας περιβάλλουν. Σημερινές φιλοξενούμενες ιστορίες του Θάνου και της Αντιγόνης. Δύο εντυπωσιακές εμπειρίες που διερευνούν την αλληλεπίδραση μεταξύ ανθρώπου και μεταφυσικών δυνάμεων. Να επενθυμίσουμε πως η εκπομπή αυτή αναφέρεται σε ενήλικες και όχι σε παιδιά. Αν είσαι ανήλικος, σου προτείνω να κλείσεις αυτό το βίντεο και να δεις κάτι πιο απλό και όμορφο. Οι υπόλοιποι καθίστε άνετα ενώ εμείς θα διαβάσουμε τις δικές σας ιστορίες, ρίχνοντας φως όπου χρειάζεται. Μας επιτρέπετε και μπορούμε. Πάρτε όλα τα απαραίτητα και ετοιμαστείτε γιατί ξεκινάμε την εξερεύνηση στα πεδία των ανθρώπινων εμπειριών και στα σημάδια που αφήνει η αθέατη πραγματικότητα μέσα στις ζωές μας. Ο Θάνος μοιράζεται μία εμπειρία γεμάτη από σκηνικά, μυστήριο, κρυμμένες φωνές και πλήθος ερωτημάτων. Ένα βράδυ πανηγυρισμού μέσα στο σκιερό νεκροταφείο εξελίσσεται σε νύχτα τρόμου, αμυντρές φωνές και η ψήθυρη της απέραντης νύχτας. Έχεις ξεκινήσει ήδη να γελάς? Ναι, γιατί το διάβασα και θέλω να κλάψω. Συγκρατήσου. Προσπαθώ να σας ενημερώσω ότι είναι μια πάρα πολύ μικρή ιστορία. Γεια σας, με λένε Θάνο. Είμαι από τον Ναύπλιο. Το περιστατικό που έζησα είναι πολύ περίεργο και πρώτη φορά ήρθα αντιμέτωπος με παραφυσική δραστηριότητα. Γεια σου Θάνο και από εμάς. Καλώς ήρθες στην παρέα μας. Ήμασταν με τον κολλητό μου. Βράδυ, λιώμα από μπύρες και σφινάκια. Είχαμε πάει στο Άργος. Καθίσαμε κοντά στο νεκροταφείο, με ένα μικρό ηχείο. Γιορτάζαμε την απόλυση μας από τον στρατό. Ήταν περασμένα μεσάνυχτα και δεν υπήρχε ψυχιολογήρα. Κάποια στιγμή άρχισε να υπάρχει κίνηση στα χόρτα πίσω μας. Κουνιόντουσαν χωρίς να φυσάει και έβγαζαν ήχο σαν κάποιος να τα πατούσε. Στην αρχή το παίξαμε θαραλέοι και πήγαμε κοντά. Είδαμε προσεκτικά. Δεν υπήρχε κανείς, ούτε άνθρωπος, ούτε κάποιο ζώο. Δεν δώσαμε ιδιαίτερη σημασία. Καθίσαμε στις θέσεις μας, τραγουδώντας και πίνοντας. Μετά από λίγη ώρα, κάποιος άρχισε να μας πετάει πέτρες. Πήγαμε πάλι, κοιτάξαμε στο σημείο από όπου ήρθε η τελευταία πέτρα. Δεν φαινόταν όμως κανείς να υπάρχει. Αντίθετα ακουγόντουσαν φωνές, σαν ψήθυροι και ξαφνικά άρχισε να κάνει κρύο. Τότε το θάρρος άρχισε σιγά σιγά να φεύγει. Συγγνώμη για την έκφραση, αλλά χεστήκαμε πάνω μας. Τα μαζέψαμε άρον-άρον και φύγαμε. Και φυσικά, δεν ξαναπήγαμε να καθίσουμε εκεί, ποτέ. Δεν χτυπήσαμε σοβαρά, μόνο μερικές μελανιές και ένα καρούμπαλο. Μας έμεινε όμως φοβία, με τις νυχτερινές μετακινήσεις, σε νεκροταφεία. Το συζήτησα με τους γονείς μου, μετά από μήνες. Η μάνα μου είπε πως ενοχλήσαμε τα πνεύματα με την συμπεριφορά μας και ο πατέρας μου, να κόψουμε τις μπύρες. Αυτή ήταν η δική μου εμπειρία. Μετά από αυτό, ποτέ δεν μου ξανασυνέβη τίποτα. Ας ξεκινήσουμε με τον πανηγυρισμό στο νεκροταφείο. Τι θα μπορούσε να πάει λάθος? Αν έχεις μπερδέψει το κλαμπ με τις ταφόπλακες. Ρωτάω τώρα εγώ. Στο σημείο που επιλέξατε να καθίσετε υπήρχαν πολλές ψυχές, ίσως να ήθελαν να διασκεδάσουν μαζί σας. Εντάξει, ας πάρουμε το σοβαρό ύφος και ας καλύψουμε τις λογικές εξηγήσεις. Κάποιος άνθρωπος ενδέχεται να ήταν στα χόρτα και να σας πέταξε πέτρες για να σας τρομάξει. Οι μπύρες και τα σφινάκια δεν βοηθάνε καθόλου σε αυτή την περίπτωση. Αυξάνουν τις ψευδαισθήσεις που ενδεχομένως να είχατε. Αν δεν είχατε ψευδαισθήσεις και όντως συνέβη ένα τέτοιο περιστατικό, τότε κάποιον ενοχλήσατε με την παρουσία σας και θέλησε να σας διώξει. Δυστυχώς, δεν μπορούμε να πούμε κάτι παραπάνω. Μας περιορίζει η χρήση αλκοόλ. Έχει να προσθέσεις κάτι? Το βλέπω. Πες το.
Θα ήθελα να συμφωνήσω με τον μπαμπά του, αλλά δυστυχώς δεν το επιτρέπει η θέση μου. Πάμε στην επόμενη ιστορία. Η Αντιγόνη μοιράζεται μαζί μας μια τρομακτική εμπειρία που έζησε σε μια οικογενειακή επίσκεψη στην Αθήνα. Ένα επιτραπέζιο παιχνίδι, μια νύχτα με μυστήριο, σκιές και κλειστές πόρτες. Θα εισέλθουμε σε ένα ταξίδι αμφιβολίας και φόβου, ανοίγοντας διαφορετικούς και απροσδόκητους αντίλογους για την πραγματικότητα. Γεια σας, ονομάζομαι Αντιγόνη, είμαι από την Κάρπαθο και δεν έρχομαι συχνά στην Αθήνα, κυρίως μετά την τελευταία επίσκεψη. Την αποφεύγω όσο περισσότερο μπορώ. Καλώς ήρθες στην παρέα μας, Αντιγόνη. Μετά την Ανάσταση, γυρίσαμε όλοι στο σπίτι με το φως, για να φάμε και να τσουγκρίσουμε τα αυγά. Μόλις το γεύμα τελείωσε, ήρθε ένας γνωστός του ξαδέρφου μου και έφερε μαζί του ένα επιτραπέζιο παιχνίδι, για να περάσουμε το βράδυ. Αφού η κατάσταση δεν επέτρεπε εξόδους και παραπάνω γλέντια, το παιχνίδι λεγόταν Ouija. Δεν ήξερα τι παιχνίδι ήταν, και όταν μου εξήγησαν δεν με συγκίνησε ιδιαίτερα όλη η ιστορία. Μετά από πολύ παρακαλετό και συζήτηση, κάθισα μαζί τους με την πρόθεση να τους αποδείξω ότι όλα αυτά είναι απλά σαχλαμάρες. Πήρανε το φως της Ανάστασης και ανάψανε 6 κόκκινα κεριά. Τα βάλανε ολόγυρα, για να υπάρχει φως και η ατμόσφαιρα να είναι πιο μυστηριώδης. Το βρήκα φυσιολογικό, δεν με παραξένεψε. Καθίσαμε κυκλικά στο πάτωμα και ξεκίνησαν τις πρώτες ερωτήσεις. Ο δείκτης άρχισε να κινείται δείχνοντας γράμματα, τα οποία σχημάτιζαν την απάντηση. Αρχικά δεν το πίστεψα, είχα την εντύπωση πως κάποιος το κουνάει με κάτι, ίσως με μαγνήτη με κάποια πετονιά, μέχρι και εκείνη την ερώτηση που έκαναν για πλάκα, με σκοπό να με πειράξουν. Η ερώτηση ήταν, ποιος θα πεθάνει πρώτος από εμάς? Τα γράμματα έδειξαν το όνομα και το επίθετο μου. Εκείνος που έκανε την ερώτηση δεν με ήξερε, πρώτη φορά με είχε δει. Μετά από αυτό τα κεριά έσβησαν όλα μαζί και το δωμάτιο πάγωσε ξαφνικά. Το καλοριφέρ ήταν αναμένο, το έπιασα και ήταν ζεστό, αλλά δεν ξέρω πώς έγινε και δεν ζεσθενόταν το δωμάτιο. Με έπιασε πανικός, προσπάθησα να φύγω, αλλά η πόρτα δεν άνοιγε, είχε μαγκώσει. Άρχισα να ουρλιάζω και να χτυπάω με τις γροθιές μου τους τοίχους, την πόρτα και τα παράθυρα, μα κανένας δεν ερχόταν. Όλοι είχαμε παγώσει, κανείς δεν ήξερε τι συνέβαινε και πώς να το σταματήσει. Εν τέλει, μετά από 3 ώρες και ενώ είχε αρχίσει πια να ξημερώνει, η πόρτα ξεκλείδωσε μόνη της και μπορέσαμε να βγούμε. Ο άγνωστος φίλος τους πήρε το παιχνίδι και έφυγε. Τα ξαδέρφια μου με διαβεβαίωσαν ότι είχαν ξαναπαίξει στο παρελθόν το συγκεκριμένο παιχνίδι και τίποτα δεν είχε συμβεί. Τους ρώτησα πότε και απάντησαν λίγο πριν αρρωστήσει η αδερφή τους. Το πρωί τσακώθηκα με τους γονείς μου, γιατί φώναζα και δεν ήρθε κανένας από τους δύο. Εκείνοι μου απάντησαν με φυσικότητα πως δεν ακούστηκε καμία φωνή. Το δωμάτιο που κοιμόντουσαν ήταν ακριβώς απέναντι από εκείνο που καθόμασταν. 2 μέρες μετά επιστρέψαμε στο σπίτι μας. Εγώ το ζήτησα. Θα μέναμε εκεί όλη την εβδομάδα, αλλά επέμενα πως ήθελα να φύγω. Το σπίτι ήταν εντελώς διαφορετικό από ό,τι ήταν πριν. Δεν μπορούσα να κοιμηθώ το βράδυ, ένιωθα κάποιον να είναι μέσα στο δωμάτιο. Μπορεί να ήταν της φαντασίας μου, γιατί είχα τρομοκρατηθεί και να το συνδυέσα με το παιχνίδι, αλλά όπως κι αν ήταν δεν μπορούσα με τίποτα να μείνω εκεί μέσα. Από τότε τα πράγματα πηγαίνουν από το κακό στο χειρότερο και δεν μπορώ να ισορροπήσω με τίποτα στην ζωή μου. Συνεχώς είμαι αδιάθετη και αισθάνομαι κόπωση. Ο ύπνος μου είναι τραγικός. Έχω εφιάλτες και σηκώνομαι με καρδιοχτύπη. Πραγματικά δεν ξέρω τι συμβαίνει και τι να κάνω. Αν μπορείς να με βοηθήσεις, με κάποιον τρόπο θα ήμουν ευγνώμων. Δεν νομίζω ότι φταίει η Αθήνα, αλλά η επιλογή του παιχνιδιού. Το Ouija δεν είναι ένα απλό επιτραπέζιο παιχνίδι. Για μένα θα έπρεπε να αποσυρθεί από την αγορά.
γιατί ο περισσότερος κόσμος το προμηθεύεται για να παίξει χωρίς να γνωρίζει περί τίνος πρόκειται. Είναι ένα εργαλείο που χρησιμοποιείται για επικοινωνία με τον πνευματικό κόσμο. Το θέμα με αυτά τα εργαλεία όμως είναι ότι κινούνται με βάση την ενέργεια εκείνου που τα χειρίζεται και με τις προθέσεις που έχει, γενικότερα ως άνθρωπος, όχι ειδικά με κάποιον συγκεκριμένα. Το συγκεκριμένο αντικείμενο προσελκύει οντότητες από χαμηλά στρώματα. Κάποιες απλά διασκεδάζουν, τρομάζοντας τους ανθρώπους. Άλλες όμως βρίσκουν δίωδο για να γαντζωθούν. Αρχικά, θα έπρεπε να πας σε ιερέα, να ζητήσεις βοήθεια, όχι σε οποιοδήποτε, αλλά σε κάποιον, με την ειδικότητα του εξορκιστή. Να ζητήσεις επίσης, να έρθει να κάνει αγιασμό, στο σπίτι σου, και να ξεκινήσεις, να βάλεις στο πρόγραμμα την προσευχή, πρωί και βράδυ. Οποιαδήποτε προσευχή, σε κάνει να αισθάνεσαι άνετα. Δεύτερον, καλό θα ήταν να κάνεις μία μελέτη ύπνου, ώστε να αποκλείσεις οποιοδήποτε πρόβλημα μπορεί να υπάρχει από εκείνο το τομέα, κάποια πιθανή διαταραχή. Υπάρχουν πολλά δημόσια νοσοκομεία και ιδιωτικά κέντρα που μπορούν να κάνουν αυτή τη μελέτη. Ψάχτου. Το τρίτο βήμα είναι να επισκεφτείς έναν ψυχοθεραπευτή για να σε βοηθήσει με τον τρόμο ο οποίος προκλήθηκε από εκείνο το περιστατικό. Τέταρτον, το συζητάμε, αλλά θα έρθει μόνο όταν κάνεις τα πρώτα 3 βήματα. Δεν το αναφέρουμε στον αέρα γιατί δεν ψάχνουμε πελάτες, αλλά να βοηθήσουμε. Οπότε τα υπόλοιπα θα τα πούμε μέσω email. Ναι, αλλά αναφέρεις τέταρτο βήμα και δημιουργείς απορίες. Σαφώς και θα μείνουμε τις απορίες. Τι, δημοκρατία έχουμε. Οι σημερινές ιστορίες μας κάνουν να αναρωτηθούμε. Μήπως ο κόσμος είναι ένα μεγάλο μυστήριο που περιμένει να το αποκαλύψουμε? Πώς λειτουργεί? Μήπως τα μυστικά κρύβονται ανάμεσα στα παιχνίδια μας και τις στιγμές φόβου? Πόσα παραφυσικά συμβάντα μπορεί να κρύβει η νύχτα? Γράψτε την απάντησή σας κάτω στα σχόλια. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν εδώ, για την υποστήριξη και τα μηνύματα σας. Συνεχίστε να μας στέλνετε τις ιστορίες και τις εμπειρίες σας. Στο namaste.pod@yahoo.com, το οποίο θα βρεις και στην περιγραφή. Θυμηθείτε για τις ιστορίες παραφυσικής δραστηριότητας να γράφετε στο θέμα «Ο αόρατος συγκάτοικος». Μη φοβηθείς και μην ντραπείς να στείλεις. Μπορεί η δική σας ιστορία να είναι η επόμενη που θα αποκαλύψει ένα ακόμα μυστικό του αόρατου κόσμου και θα δώσει δύναμη σε κάποιον που την έχει ανάγκη. Θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή για να σας έρχονται οι υπενθυμίσεις του νέου υλικού που ανεβάζουμε. Μέχρι την επόμενη φορά που θα γίνουμε εντελώς παράλογοι παρακάπτοντας αριστοτεχνικά την πραγματικότητα. Να περνάτε υπέροχα, να έχετε φως, να αγαπάτε την ζωή και να κρατάτε το μυαλό σας ανοιχτό για νέες ιστορίες. Να έχετε μια όμορφη μέρα ή νύχτα. Γεια σας. Γεια σας.